μη μας έρθει μακάρι. Πέφτω και κυλιέμαι σαν ζάρι. Κάνω πως ξεχνώ το όνομά μου κι όλα αλλάζουν από άτομα. Μαλάκα. Είσαι μαλάκας, πολύ χαζός. Αν νομίζεις πως τραγουδάς καλά, αλλά είσαι χαζός. Και δεν με νοιάζει τι θα πεις, φίλε, να πας να γαμηθείς με έναν μαύρο και θα πονάει πολύ. Θα πονάει πολύ. Τέλος πάντων, αυτό που θέλω να καταλάβετε είναι μην κάνετε cover, πέστε το εσείς, άμα δεν ξέρετε τα lyrics. Τέλος! Σας παρακαλώ πολύ, καλέστε στο 21108 αν θέλετε κι εσείς να βοηθήσετε το Μάνο να του φύγει μαλακιά από το κεφάλι, γιατί δεν άντε. Τάκα τάκα λέει ο μαλάκας. Τάκα τάκα. Τάκα τάκα. Τάκα τάκα. Σας παρακαλώ, αλήθεια, δείτε πόσο μαλάκας είναι. Ένα τηλέφωνο μόνο. Ένα τηλέφωνο.